απόδοσης στην νεοελληνική των ευρεθέντων ασκητικών λόγων του Οσίου Ισαάκ του Σύρου. Παράγραφος Γ7. Περί της μετανοίας και πότε κάποιος θα γνωρίσει ότι έτυχε της αφέσεως των αμαρτιών του. Όταν ερευνήσεις καλά το έργο που επιτελεί ο φόβος του Θεού, θα δεις ότι αυτό είναι η μετάνοια. Αλλά τι είναι μετάνοια? Είναι το να σταματήσει κάποιος όλα όσα αμαρτωλά έκανε μέχρι τώρα και να λυπάται γι' αυτά. Και όταν ρωτήθηκε ο ίδιος πάλι σε άλλη στιγμή τι είναι μετάνοια, είπε «Καρδιά συντριμμένη και ταπεινωμένη από την επίγνωση των αμαρτιών της». Η μετάνοια είναι η θύρα του ελέους του Θεού που είναι ανοιγμένη σε όσους την αναζητούν. Μέσα από αυτήν την θύρα βρίσκουμε το θείο έλεος, το οποίο δεν μπορούμε να βρούμε αν δεν εισέλθουμε σε αυτήν την θύρα, διότι κατά τον Απόστολο, στην προς Ρωμαίους επιστολή, όλοι αμάρτησαν και δικαιούνται δωρεάν την χάρη του Θεού. Η μετάνοια είναι η χάρις που δόθηκε στους ανθρώπους μετά την αρχική χάρη του Αγίου Βαπτίσματος, σε όσους το εμόλυναν, δηλαδή σε όλους μας. Και όπως πρώτα δεχθήκαμε τον αραβώνα της χάριτος του Αγίου Βαπτίσματος ως φραγίδα της πίστεως, έτσι μετά από αυτόν, δια της μετανοίας, δεχόμεθα από τον Θεό την πληρότητα της χάριτος του Αγίου Βαπτίσματος, η οποία αποκαλύπτεται δια της μετανοίας. Διότι η μετάνοια είναι μια δεύτερη αναγέννηση της ψυχής μετά την πρώτη, εκείνη του Αγίου Βαπτίσματος. Η μετάνοια λοιπόν είναι αυτή η δεύτερη χάρις και γεννάται στην καρδιά από την πίστη και τον φόβο του Θεού. Και ο φόβος του Θεού είναι το ραβδί του Πατέρα που μας οδηγεί στην ζωή μέχρι ότου φτάσουμε στην πόρτα του Παραδείσου των πνευματικών αγαθών. Και όταν μας φέρει μέχρι εκεί, τότε μας αφήνει διότι δεν κινδυνεύουμε πια και επιστρέφει. Και το χάρισμα που είπαμε ότι μας δίδεται δια της μετανοίας δεν είναι άλλο παρά αυτή η πνευματική γνώσης, η οποία δίδεται ως καρπός της ενεργείας του φόβου του Θεού. Και αυτή η πνευματική γνώση είναι αυτή που είπαμε, το πλήρες χάρισμα που μας δίνεται δια της μετανοίας μετά τον αραβώνα αυτής της πνευματικής γνώσεως, που είναι η χάρις του Αγίου Βαπτίσματος. Όπως δεν είναι δυνατόν να διαπεράσει κάποιος έναν ωκεανό χωρίς να μπει μέσα σε κάποιο μεγάλο καράβι, έτσι δεν μπορεί κάποιος να περάσει την θάλασσα αυτής της ζωής και να φτάσει στον λιμένα της αγάπης χωρίς να έχει στην ψυχή του τον φόβο του Θεού. Την μεγάλη θάλασσα που υψώνει τα κύματά της και έχει βάλει ο Θεός μεταξύ εμάς και του νοερού παραδείσου, μόνο επάνω στο καράβι της μετανοίας μπορούμε να περάσουμε, που το κινούν οι κοπηλάτες του φόβου του Θεού. Και αν αυτοί οι κοπηλάτες του φόβου του Θεού δεν κυβερνούν όπως πρέπει το πλοίο της μετανοίας, δια του οποίου οδηγούμεθα μέσα από την θάλασσα της ζωής προς τον Θεό, τότε βουλιάζουμε μέσα σε αυτήν την θάλασσα από την ορμή των κυμάτων. Αν δηλαδή ο φόβος του Θεού δεν κυβερνά την ζωή μας, τότε η μετάνοιά μας δεν θα τελεσφορήσει και θα καταποντιστούμε από τους πειρασμούς και την μανία των δαιμόνων. Η μετάνοια είναι το πλοίο, ο φόβος του Θεού είναι ο κυβερνήτης του και η αγάπη είναι το θεϊκό λιμάνι που είναι ο τελικός προορισμός μας. Ο φόβος του Θεού μας εισάγει και μας καθίζει στο πλοίο της μετανοίας, μας οδηγεί και στηρίζει στο μεγάλο ταξίδι και μας διαβιβάζει και εναποθέτει στο θεϊκό λιμάνι που είναι η αγάπη, προς το οποίο λιμάνι προσβλέπουν όλοι όσοι είναι ταλαιπωρημένοι, κουρασμένοι και βασανισμένοι και ζουν με μετάνοια. Και όταν φτάσουμε στην αγάπη, φτάσαμε στον Θεό, διότι ο Θεός είναι αγάπη. Και ο δρόμος της μετανοίας μας έφτασε στο τέλος του και πατήσαμε στο νησί εκείνο που είναι έξω από αυτόν τον κόσμο,
στο οποίο ευρίσκεται ο Πατέρας, ο Υιός και το Άγιο Πνεύμα. Η ουσία και η κύρια έννοια αυτού του κεφαλαίου είναι να δείξουμε ότι πρέπει να έχουμε συνεχώς προοφθαλμόν ότι κάθε ώρα του 24ωρου έχουμε ανάγκη της μετανοίας. Και το βαθύτερο και κρυμμένο νόημα και περιεχόμενο της μετανοίας, καθώς το γνωρίσαμε εκ πείρας, είναι αυτό. Η μετάνοια είναι μία συνεχής και εκτενής δέησης προς τον Θεό και μία προσευχή γεμάτη κατάνοιξη και δάκρυα που προσφέρεται από μια πονεμένη καρδιά που πλησιάζει τον Θεό, του ζητά την άφεση των εγκλημάτων και αμαρτιών της και δέεται του Θεού να την φυλάξει κάτω από την σκέπη του για όσα μελλοντικά πρόκειται να της συμβούν. Γι' αυτό ακριβώς και ο Κύριος μας στερέωσε την αδυναμία μας στην προσευχή και μας προέτρεψε λέγοντας «Εξυπνίστητε και γρηγορήσατε και εύξαστε ή να μη εισέλθετε εις πειρασμόν» στο κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο και κατά Μάρκον και Λουκάν. Δηλαδή αφυπνιστείτε και παραμείνετε σε εγρήγορση και προσευχηθείτε για να μην σας συμβεί πειρασμός. Και εύξαστε και μη οκνήσετε και έσεστε γρηγορούντες εν παντή καιρό και ευχόμενοι, λέει το κατά Λουκάν Ευαγγέλιο. Και επίσης αιτείτε και λείψεστε, ζητείτε και ευρύσετε, κρούετε και ανοιγήσετε ημίν, πας γάρ ο ετών λαμβάνει και ο ζητών ευρίσκει και το κρούοντι ανοιγήσετε, λένε το κατά Ματθαίον και κατά Λουκάν Ευαγγέλια. Δηλαδή προσεύχεστε και μη σας πιάνει οκνηρία και αμελείτε και μένετε συνεχώς σε εγρήγορση και προσευχή και ζητάτε και θα λάβετε, ζητάτε και θα βρείτε, χτυπάτε την πόρτα και θα σας ανοίξουν, διότι κάθε ένας που ζητά παίρνει και εκείνος που αναζητά θα βρει και εκείνος που χτυπάει την πόρτα θα του ανοιχθεί. Μάλιστα μας διαβεβαίωσε ο Χριστός για την αλήθεια αυτών των λόγων του και μας προέτρεψε να τους εφαρμόσουμε μέσα από την παραβολή εκείνου του φίλου που πήγε τα μεσάνυχτα στον δικό του φίλο και του ζήτησε ψωμί, λέγοντας ο Χριστός «Αμήν λέγω ημίν ότι εάν μη δια την φιλίαν αυτού δω αυτό, αλλά και δια την ανέδειαν αυτού εγερθείς δώσει αυτό πάντα όσα αν αιτήσετε αυτό αυτόν και ημείς εύξαστε και μη αμελήσετε», λέει το κατά Λουκάν Ευαγγέλιο. Δηλαδή, πραγματικά σας λέω ότι ο φίλος του θα σηκωθεί αν όχι για την φιλία που έχει προς εκείνον, αλλά για την ανέδειά του και θα του δώσει όλα όσα του ζήτησε. Έτσι κι εσείς να μην αμελείτε να προσεύχεστε και εννοείται όταν έλθει η ώρα θα σας δώσει ο ουράνιος Πατέρας εκείνο που πρέπει. Ω του αρήτου θάρρους, ο Κύριος μας προτρέπει να του ζητάμε να μας δώσει τα θεία του χαρίσματα. Αν και Αυτός μας οικονομεί και μας χορηγεί όλα όσα μας ευεργετούν, όπως Αυτός γνωρίζει, όμως παρόλα αυτά μας προτρέπει να έχουμε θάρρος απέναντί Του, να Του ζητάμε το ελεός Του και να πιστεύουμε στην αλήθεια των λόγων Του. Και επειδή γνωρίζει ο Κύριος ότι μέχρι την στιγμή του θανάτου είμαστε τρεπτοί και ευμετάβλητοι και ότι πάντα μας ακολουθεί αυτή η αλλίωσης από την αρετή στην κακία και ότι η φύση του ανθρώπου είναι δεκτική των αντιθέτων τάσεων, γι' αυτό μέχρι θανάτου θέλει και μας προέτρεψε συνεχώς να ζητάμε το ελεός Του. Διότι αν βρισκόταν σε αυτόν τον κόσμο η χώρα της αναπαύσεώς μας, όταν θα εισερχόταν ο άνθρωπος σε αυτήν, θα έπαβε να έχει ανάγκες και δεν θα φοβόταν τον θάνατο και ο Χριστός δεν θα μας προέτρεπε συνεχώς να προσευχόμαστε προνοώντας για μας. Στον μέλλοντα αιώνα δεν προσφέρουν προσευχές και δεν προβάλλουν αιτήματα εκείνοι που έχουν σωθεί και είναι μαζί με τον Χριστό στον Παράδεισο, διότι σε εκείνη την πατρίδα της ελευθερίας η φύση μας είναι άτρεπτη και αναλύωτη και δεν φοβάται τίποτε, ούτε τον πειρασμό από τους δαίμονες, διότι είναι τέλεια σε όλα. Γι' αυτό και ο Χριστός δεν μας μίλησε μόνο για προσευχή και προσοχή,
αλλά και για την λεπτότητα και ακαταληψία των όσων καθημερινά μας συμβαίνουν, τα οποία δεν είμαστε σε θέση ούτε να γνωρίζουμε, ούτε να κατανοούμε, αν και πολλές φορές κινούμαστε χωρίς να θέλουμε μέσα στον χώρο που συμβαίνουν αυτά. Και επειδή όλοι είμαστε αμαρτωλοί και κανείς δεν μπορεί να ισχυριστεί ότι είναι απρόσβλητος από τους πειρασμούς, που σημαίνει ότι όλοι συνεχώς έχουμε ανάγκη μετανοίας, μπορεί να ισχυριστεί κάποιος ότι καμία αρετή δεν είναι ανώτερη από την μετάνοια, διότι το έργο της δεν μπορεί ούτε πρέπει να τελειώσει ποτέ σε αυτήν την ζωή. Διότι προέχει η εργασία της μετανοίας πάντοτε σε όλους, δικαίους και αδίκους, όσοι θέλουν να σωθούν, και δεν έχει όριο και τέλος η μετάνοια. Και μπορούμε να πούμε ότι ακόμη και αυτή η τελειότητα των τελείων είναι ατέλεστη, ότι δεν έχει τέλος, και γι' αυτό μπορεί και πρέπει η μετάνοια να ενεργείται συνεχώς έως θανάτου και δεν περιορίζεται ούτε από καιρούς ούτε από γεγονότα. Όταν ο άνθρωπος θυμηθεί τις πρώτες του αμαρτίες, ομολογήσει και αποδεχθεί τα λάθη και εγκλήματά του και δικάσει και καταδικάσει τον εαυτό του χωρίς ελαφρυντικά, τότε ο Θεός τον συγχωρεί και φροντίζει να τον ελεήσει και δεν τον εξουδενώνει. Διότι χαίρει ο Θεός με το ότι ο ίδιος ο αμαρτωλός έκρινε τον εαυτό του και κατέκρινε και κατεδίκασε τον εαυτό του και του έβαλε επιτίμιο για τις παραβάσεις που έκανε στις εντολές και το θέλημά του, πράγμα που είναι γνώρισμα της μετανοίας του. Και όσο περισσότερο θερμά ο άνθρωπος μετανοήσει και βιάσει την ψυχή του να φιλιωθεί με τον Θεό, τόσο περισσότερο ο Θεός τον ελεεί και τον πλουτίζει με χάρη και τιμή. Αλλά πρέπει να γνωρίζουμε και τούτο, ότι το να έλθει κάποιος σε συναίσθηση των αμαρτιών και των εγκλημάτων του, αυτό είναι χάρισμα, δωρεά του Θεού προς Αυτόν που του αλλάζει το φρόνημα και την θέαση της ζωής. Γεγονός το οποίο συμβαίνει όταν δει ο Θεός ότι ο άνθρωπος έχει προαίρεση να μετανοήσει, να έλθει σε επίγνωση και να αντιληφθεί τα λάθη του και ότι έχει ταλαιπωρηθεί από κάθε είδους πειρασμούς. Και αυτό ο Θεός το κάνει από φιλανθρωπία, ώστε να μην φύγουμε από αυτήν την ζωή μέσα σε συμφορές και θλίψεις, χωρίς να έχουμε ωφεληθεί σε τίποτε από την παραμονή μας σε αυτόν τον κόσμο. Και αν δεν έχουμε έλθει σε συναίσθηση των λαθών και των αμαρτιών μας μέχρι τώρα, αυτό οφείλεται όχι στο ότι μας εμπόδισαν οι διάφοροι πειρασμοί, αλλά στο ότι μας διακατέχει η αδιαφορία, η αμάθεια και η άγνοια. Γι' αυτό πολλές φορές μερικοί αμαρτωλοί λόγω αυτών των εμποδίων φεύγουν από αυτή την ζωή όχι μόνον ανεξομολόγητοι, φέροντες οι ίδιοι την ευθύνη και το βάρος των αμαρτιών τους, αλλά και αμετανόητοι, αρνούμενοι την όποια κατηγορία εις βάρος τους και επιρρίπτοντες τις αιτίες των λαθών και των αμαρτιών τους στις διάφορες συγκυρίες ή στους άλλους ανθρώπους. Ο Θεός όμως, επειδή είναι ελεήμων, τους περίμενε να ταπεινωθούν και να ομολογήσουν τα λάθη και τις αμαρτίες τους για να τους συγχωρήσει και ελεήσει. Και αν λίγο αυτοί μετανοούσαν, όχι μόνο θα τους λύτρωνε από τους πειρασμούς, αλλά από άκρα ευσπλαχνία και τις αμαρτίες και τα παραπτώματά τους θα συγχωρούσε για αυτήν την μικρή εξομολόγηση της καρδιάς τους που θα του προσέφεραν. Τα έργα της μετανοίας που οδηγούν τον αμαρτωλό στην καθαρότητα της ψυχής από τα πάθη δεν σβήνουν από την ψυχή την αίσθηση της μνήμης των αμαρτιών και των εγκλημάτων που έκανε, αλλά αντίθετα ενεργοποιούν αυτήν την μνήμη η οποία φέρνει λύπη στην ψυχή. Η λύπη τότε μεταβιβάζεται στην διάνοια και η διάνοια δια του αυτεξουσίου κρίνει και αποφασίζει ότι οφείλει το σώμα να εργαστεί ακόμη περισσότερο τα έργα της αρετής και της μετανοίας. Έτσι τα έργα της μετανοίας βοηθούν να συντηρείται στην ψυχή και να αυξάνεται η μετάνοια. Ο τρόπος και το πνεύμα και η έννοια της μετανοίας που είναι κατατεθειμένη σε όλες τις Άγιες Γραφές είναι ότι σε αυτόν τον κόσμο, ακόμη και αν κάθε ημέρα δεχόμαστε 1000 πληγές
από τον πειρασμό ή από τους ανθρώπους, δεν πρέπει να μικροψυχούμε και να σταματάμε την εργασία της μετανοίας. Να σταματάμε δηλαδή να βαδίζουμε στον δρόμο της μετανοίας που επιλέξαμε να βαδίσουμε, διότι σε στιγμή που δεν το περιμένουμε είναι δυνατόν μέσα από κάποια μικρή αφορμή να αξιωθούμε να νικήσουμε και να στεφανωθούμε από τον Θεό. Ο Χριστός, ο Υιός του Θεού, υπέμεινε σταυρό για μας και μας έδειξε με το παράδειγμά Του τον δρόμο προς την Βασιλεία του Θεού, ότι Αυτός πάντα περνάει μέσα από σταυρό. Και η μετάνοια είναι σταυρός. Εμείς λοιπόν οι αμαρτωλοί ας έχουμε θάρρος και ας μην αποκάμουμε στον δρόμο αυτόν της μετανοίας. Εάν το σχήμα, το είδος και ο τρόπος της μετανοίας του προφήτη Ηλία μετέβαλε την οργή του βασιλιά Αχαάβ που είχε εναντίον του προφήτη Ηλία, δεν θα πάει χαμένη ούτε η δική μας μετάνοια, αλλά θα την δεχθεί ο Θεός. Και αν το σχήμα της ταπεινώσεως του προφήτη Ηλία κατεπράινε και έπαυσε την οργή του ειδωλολάτρια Αχαάβ, πόσο μάλλον ο Θεός θα συγχωρήσει και θα ελεήσει και μας, που αληθινά ταπεινωνόμαστε και μετανοούμε και λυπόμαστε για τα εγκλήματα και πτέσματά μας. Αυτός ο κόσμος είναι ένα στάδιο αγώνων και ένας δύσβατος δρόμος που οδηγεί σε μία κορυφή, την Βασιλεία του Θεού, και ο χρόνος της εδώ ζωής μας είναι καιρός πάλης. Και στον χώρο της πάλης, κατά τον καιρό του αγωνίσματος, δεν υπάρχει νόμος, δηλαδή περιορισμός στις επιλογές του τόπου και του τρόπου που θα αγωνιστεί κάποιος, αρκεί να αγωνιστεί νόμιμα, όπως λέει ο Απόστολος. Αυτό σημαίνει ότι ο βασιλιάς, ο Χριστός, δεν βάζει όρια στους στρατιώτες του, στον τρόπο δηλαδή με τον οποίο θα επιλέξουν να αγωνιστούν. Και αυτό μέχρι να τελειώσει η μάχη και ο αγώνας και να παραταχθεί κάθε στρατιώτης μπροστά στον βασιλιά των βασιλέων και να φανεί εκεί το έργο και η προσφορά του καθενός, ποιος δηλαδή υπέμεινε μέχρι τέλους και δεν καταδέχθηκε να νικηθεί και ποιος δηλίασε και τράπηκε σε φυγή. Πόσες φορές συμβαίνει κάποιος άνθρωπος να μην εργάζεται, να μην προσφέρει στο σύνολο, να μην χρησιμεύει σε κάτι, να ζει με αμέλεια και λόγω της αδρανείας ή οκνηρίας του να παραμένει άεργος, αγύμναστος και ακατάλληλος για οτιδήποτε. Όμως αυτός κάποια στιγμή μπορεί να αλλάξει στάση, να τρέξει και να κάνει ανδραγαθήματα που δεν τα έκαναν προηγουμένως οι γυμνασμένοι και δυνατοί και να εφημιστεί το όνομά του και να επενεθεί πολύ περισσότερο από τους αγωνιστές και όσους ήταν γνωστοί για τις νίκες τους και αυτός τελικά να δεχθεί το στεφάνι του νικητή και τα δώρα τα τίμια και σε αυτό να απονεμηθεί τιμή μεγαλύτερη από τη δική τους. Γι' αυτό κανείς άνθρωπος ποτέ να μην πέφτει σε απελπισία και απόγνωση οτιδήποτε και αν του συμβεί. Αλλά για να μην φτάσουμε εκεί δεν θα πρέπει να αμελούμε την προσευχή, ούτε να πάβουμε να ζητάμε από τον Θεό τη βοήθειά Του. Ούτε πρέπει να λυπηθούμε υπέρμετρα όταν ολισθήσουμε και πέσουμε σε κάποιο σφάλμα. Αλλά τότε πρέπει να λυπηθούμε όταν ενώ πέσαμε σε σφάλμα παραμείναμε σε αυτό και δεν το διορθώσαμε. Διότι το ολίσθημα συμβαίνει πολλές φορές και στους τελείους στην αρετή. Το να παραμένει όμως κάποιος στην πτώση και να μην βιάζει τον εαυτό του να σηκωθεί, αυτό είναι τελεία νέκρωσης της ψυχής. Και η λύπη που αισθανόμαστε για τα δικά μας λάθη και ολισθήματα, πόσο μάλλον για τα εγκλήματα, λογίζεται ως γνήσια πνευματική εργασία για την κάθαρση της ψυχής μας ενώπιον του Θεού. Ο αληθινός αγωνιστής γίνεται φανερός στους γύρω του και χαρακτηριστικό γνώρισμά του είναι ότι όταν συμβεί να πέσει σε παράπτωμα, έστω και βαρύ, δεν ξεχνάει ότι ο Θεός Πατέρας του τον αγαπάει και δεν πέφτει ποτέ σε απόγνωση. Και αν ακόμη συμβεί να πέσει σε διάφορα παραπτώματα ταυτόχρονα, δεν αφήνει την ακηδεία και την απελπισία να τον καταλάβουν, δεν αμελεί, δεν πάβει να μετανοεί και συνεχίζει να εργάζεται το αγαθό. Αυτός δεν σταματά να αγωνίζεται επειδή έπεσε, αλλά έστω και αν νικάται και πέφτει,
πάλι σηκώνεται και συνεχίζει να παλεύει εναντίον των εχθρών του. Και αν οι εχθροί του έχουν γκρεμίσει το σπίτι ή το πνευματικό του έργο, κάθε ημέρα βάζει αρχή και νέο θεμέλιο, μέχρις ότου φύγει από αυτήν την ζωή, έχοντας στο στόμα τον λόγο του προφήτη Μιχαία που λέει «Μη επιχαρίσμη ο υπεναντίος μου ότι πέπτοκα, πάλιν γαρ εγώ αναστήσομαι, και αν εν το σκότι καθίσω, ο Κύριος επιλάμψιμη». Δηλαδή, μη χαίρεσαι εσύ ο εχθρός μου επειδή έπεσα, διότι πάλι θα σηκωθώ, και αν ακόμη φτάσω να με καταπιεί το σκοτάδι, ο Θεός μου θα επιφανεί και θα με βγάλει στο φως. Αυτός ποτέ δεν θα σταματήσει να πολεμάει μέχρι να βγει η ψυχή του και δεν θα δεχθεί να νικηθεί μέχρι ότου υπάρχει πνοή μέσα του, ούτε ποτέ θα παραδεχθεί ότι νικήθηκε εφόσον έχει πνοή. Και αν κάθε ημέρα το σκάφος του συντρίβεται στα βράχια και βυθίζεται και χάνει όλα του τα υπάρχοντα, αυτός δεν πάβει να αγωνίζεται όπως μπορεί, φροντίζοντας να περισσώσει ό,τι μπορεί, και φτάνει ακόμη να δανειστεί και να ανεβεί σε άλλα πλοία για να συνεχίσει το ταξίδι του με την ελπίδα να φτάσει κάποτε στον προορισμό του. Και αγωνίζεται έτσι μέχρι ότου ο Χριστός, βλέποντας τον αγώνα του και ευσπλαχνιζόμενος το παιδί του για την συντριβή του, του στείλει την χάρη και το έλεος του και του χαρίσει μεγάλη δύναμη για να υπομένει και να αποκρούει τις προσβολές του εχθρού. Αυτή είναι η σοφία που χαρίζει στους δούλους του ο Θεός. Και αυτός είναι ο σοφός άρρωστος που ποτέ δεν απελπίζεται, δεν επιτρέπει δηλαδή στον εαυτό του να χάσει την ελπίδα της σωτηρίας του. Καλύτερα είναι να μας κατακρίνουν για κάποια λάθη μας ή επειδή αμελήσαμε να φέρουμε σε πέρας κάποια πράγματα παρά για το ότι εγκαταλείψαμε τα πάντα. Γι' αυτό και ο Αββάς Μαρτινιανός μας επισημαίνει να προσέχουμε να μην πέσουμε σε ραθυμία και ακηδία λόγω των πολλών αγωνισμάτων που πρέπει να επιτελέσουμε, ούτε να πτωηθούμε από την πολυμορφία του πολέμου και τις συνεχείς μάχες που πρέπει να δίνουμε, ούτε να υποχωρούμε ή να εγκαταλείπουμε τον αγώνα και να φεύγουμε από το πεδίο της μάχης και να χαρίσουμε έτσι με έναν αισχρό τρόπο τη νίκη στον εχθρό που θα ήταν δική μας αν δεν εγκαταλείπαμε τον αγώνα. Ο οποίος Αββάς Μαρτινιανός, σαν ένας καλός πατέρας που αγαπάει τα παιδιά του, μας λέει τα ακόλουθα με τρόπο έφτακτο και σοφό. Παρένεσης του Αγίου Μαρτινιανού. Παιδιά μου, αν είστε αληθινοί αγωνιστές και ενδιαφέρεστε και θέλετε να προοδεύσετε στην αρετή, να εργάζεστε με επιμέλεια, να καθαρίζετε την ψυχή σας για να παρουσιάσετε το νου σας καθαρό στον Χριστό. Και αν εκτελείτε όσα τον ευαρεστούν, ανάγκη είναι να αποδεχθείτε και να υπομείνετε για χάρη του κάθε πόλεμο που εγείρεται κατ' επάνω σας από τα πάθη του σώματος και της ψυχής, από τις προσβολές των επιθυμιών των πραγμάτων αυτού του κόσμου, όπως και από την επιβουλή και τις συνεχείς προσβολές των δαιμόνων σε όσα αυτοί συνηθίζουν να μας πολεμούν μέσα από κάθε ενέδρα που επινοούν. Και να μην φοβηθείτε από τον συνεχή επίμονο και σφοδρό πόλεμο που εγείρουν εναντίον σας, ούτε να διστάσετε να υπομείνετε αυτόν τον διαρκή πόλεμο, ούτε να λιγοψυχήσετε, ούτε να τρομάξετε από το πλήθος των δαιμονικών δυνάμεων που σας πολεμούν, ούτε να πέσετε στον λάκκο της απελπισίας και της απογνώσεως, αν συμβεί να ολισθήσετε κάποια στιγμή και αμαρτήσετε. Αλλά ό,τι και αν πάθετε σε αυτόν τον πολύ μεγάλο πόλεμο που παραχώρησε ο Θεός για το καλό σας, ακόμη και αν υποστείτε μεγάλο κτύπημα και τραυματιστείτε, καθόλου να μην σας εμποδίσει αυτό από το να φέρετε σε πέρας τον αγαθό σκοπό σας. Αντίθετα, να επιμείνετε να παραμείνετε στην αγαθή εργασία που από την αρχή επιλέξατε, να την αποτελειώσετε και να φτάσετε στο επιθυμητό και από όλους επενετό αποτέλεσμα. Να στέκεστε εδραίοι και αμετακίνητοι στο έργο σας,
έστω και αν φτάσετε να είστε βουτυγμένοι στα αίματα των πληγών σας, και μη σταματήσετε ποτέ από το να παλεύετε με τους εχθρούς σας δαίμονες, ούτε να εγκαταλείψετε την παλέστρα. Αυτές είναι οι παρενέσεις του Μεγάλου Γέροντος, ώστε δεν πρέπει να αφήσετε τον εαυτό σας ποτέ να πέσει σε χάβνωση, ραθυμία ή ακηδία λόγω των αιτιών που αναφέραμε. Και αυτό ας βάλουμε βαθιά στο νου μας, ότι όσο είμαστε σε αυτόν τον κόσμο και ακόμη ζούμε με την σάρκα, ακόμη και αν υψωθούμε μέχρι την αψίδα του ουρανού από την χάρη του Θεού, δεν μας επιτρέπεται να περιπέσουμε σε αμεριμνία για τη σωτηρία της ψυχής μας, ούτε ποτέ να εγκαταλείψουμε την τάξη και τον καθημερινό μόχθο και αγώνα μας. Αυτό είναι το συμπέρασμα και το δίδαγμα της πείρας. Συγχωρέστε με, και αν κάτι άλλο πρέπει να προσθεθεί σε αυτό, ας γίνει αντικείμενο έρευνας. Πάντα να θυμάσαι τις μεγάλες πτώσεις που είχαν οι παλαιοί, οι οποίοι όμως μετά την πτώση τους μετανόησαν, και σε πόσο ύψος και πόση τιμή μετά την μετάνοιά τους αξιώθηκαν από τον Θεό, και θα αναθαρρήσεις και θα στερεωθείς στον αγώνα εναντίον της απελπισίας και της απογνώσεως. Να μη φοβάσαι τον θάνατο, εσύ που είσαι βαπτισμένος και ελεημένος από τον Θεό, διότι ο Θεός σε προορίζει να υπερβείς τον θάνατο με την Ανάσταση της ψυχής σου σε αυτήν την ζωή δια της μετανοίας, την Ανάσταση του σώματός σου κατά την κοινή Ανάσταση και την ανάληψη του αναστημένου σου σώματος στον ουρανό και την αιώνια παραμονή σου μαζί με τον Χριστό στην Βασιλεία Του. Σε εκείνον που η καρδιά παρά την παιδεία του Θεού που υπέστη παραμένει σκληρή, θα πληθυνθούν τα βάσανα για να ταπεινωθεί και να μετανοήσει, και εκείνου του αρρώστου ο οποίος αντιμάχεται τον γιατρό και δεν υποτάσσεται και δεν ακολουθεί την αγωγή που του δίνει, η παιδεία και η τιμωρία του θα αυξηθεί. Και εκείνος ο οποίος με την ελπίδα μιας δήθεν μελλοντικής μετανοίας δεν προσέχει και πάλι ολισθαίνει ή αφήνει από φιλιδονία τον εαυτό του πάλι να αμαρτήσει, και αυτού η παιδεία θα είναι ανάλογη, διότι κινείται με πονηρία ενώπιον του Θεού. Σε αυτόν, αν δεν μετανοήσει, σε στιγμή που δεν το περιμένει θα επέλθει βίαιος θάνατος, και δεν θα έλθει ποτέ εκείνος ο καιρός της μετανοίας που ήλπιζε ότι θα του χάριζε ο Θεός, ούτε θα ολοκληρώσει ποτέ τα έργα της αρετής που ήλπιζε ότι θα έφερε εις πέρας. Ο νους, ο οποίος μόλις δια της μετανοίας απαλλάχθηκε από την βίαιη ενόχληση των παθών, ο οποίος όμως επειδή είναι ακόμη αστερέωτος από την χάρη και άπειρος στα πνευματικά, έρπει με το πρόσωπο στην γη, δηλαδή ενεργείται ακόμη από τα πάθη, αυτός μπορεί προς στιγμήν να θέλει να αγωνιστεί για να ξεφύγει από τα γήινα και να πετάξει στον ουρανό, αλλά επειδή μοιάζει με ένα πουλί που έχει χάσει τα φτερά του, δεν μπορεί να πετάξει. Όμως, αν αυτός πάρει την απόφαση να συγκεντρωθεί στον εαυτό του και να αρχίσει να μελετά και με φόβο Θεού να αρχίσει να εργάζεται τις αρετές, μπορεί για ένα διάστημα να διαφυλάξει το νου του αμόλυντο από τις προσβολές των παθών. Σε λίγο καιρό όμως, όταν παιδαγωγικά η χάρη συσταλεί, θα επανέλθουν οι αμαρτωλές μνήμες και θα του ταράξουν και μολύνουν την καρδιά, διότι δεν έφτασε ακόμη να αισθάνεται τον ήσυχο αέρα της ελευθερίας από τα πάθη, τον οποίο αναπνέει εκείνος που έφτασε σε πλήρη λησμοσύνη των κοσμικών πραγμάτων και στον οποίο μετά από μακρύ χρόνο και αγώνα φθάνει να πλέει ο νους. Αυτός ακόμη βρίσκεται στο στάδιο της πράξεως και όχι της θεωρίας, και ακόμη εργάζεται τις πρακτικές αρετές που εκτελούνται με το σώμα, και δεν έχει λάβει γνώση των αρετών της θεωρίας, ούτε αξιώθηκε να γευθεί την αίσθηση της ενεργείας τους, οι οποίες αρετές είναι τα φτερά του νου, με τα οποία κάποιος αποχωρίζεται από τα γήινα και πλησιάζει τα επουράνια. Τον καιρό που κάποιος υπηρετεί τον Θεό μέσα από αισθητά πράγματα,
Οι εικόνες των αισθητών πραγμάτων χαράσσονται στη μνήμη του και προβάλλονται στους λογισμούς του και μόνο με σωματικά υλικά σχήματα διαλογίζεται τα θεία. Όταν όμως λάβει αίσθηση των μυστηρίων που είναι κρυμμένα μέσα και πίσω από τα αισθητά πράγματα, τότε κατά το μέτρο αυτής της αισθήσεως που έλαβε, από καιρό σε καιρό ο νους του ανυψώνεται πάνω από τα σχήματα των πραγμάτων. Αναζητήσατε λοιπόν τον Θεό εσείς οι υπόδικοι και στερεωθείτε στην ελπίδα του ελέους του, ποθώντας συνεχώς να τον πλησιάσετε δια της μετανοίας, και όταν σας επισκεφθεί θα αγιαστείτε από την Άγια Χάρη που θα σας δώσει και θα καθαριστείτε από κάθε αμαρτία. Εσείς που είστε υπεύθυνοι για πολλές αμαρτίες, τρέξετε προς τον Θεό, ο οποίος είναι ο μόνος που μπορεί να συγχωρεί αμαρτίες και να παραβλέπει παραπτώματα. Διότι με όρκο έχει πει μέσω των προφητών του ότι «Ζω εγώ, λέγει Κύριος, ου βούλομαι τον θάνατον του αμαρτωλού, ως το επιστρέψε και ζήν αυτόν», λέει ο προφήτης Ιεζεκίηλ εκ μέρους του Θεού. «Και πάλιν όλην την ημέρα διεπέτασα τα σχήρας μου προς λαόν απειθούντα και αντιλέγοντα», λέει ο προφήτης Ισαΐας. «Και πάλιν είναι τι θανάτο αποθνίσκεται οίκος Ισραήλ», ο προφήτης Ιεζεκίηλ. «Και επίσης επιστράφητε προς με και επιστραφήσομαι προς ημάς», λέει ο προφήτης Μαλαχίας. «Και πάλιν ενίαν ημέρα αποστραφεί ο αμαρτωλός από τη οδού αυτού και επιστρέψει προς Κύριον και ποιήσει κρίμα και δικαιοσύνην, των ανομιών αυτού ου μη μνηστώ. Ζών δε ζήσετε, λέγει Κύριος. Και ο δίκαιος, εάν εγκαταλείψει την δικαιοσύνην αυτού και αμαρτή σας αδικήσει, της δικαιοσύνης αυτού ου μη μνηστώ, αλλολίσθημα θύσω ενώπιον αυτού και εν το σκότι των έργων αυτού αποθανείτε επί μήνας αυτής», λέει ο προφήτης Ιεζεκίηλ. Δηλαδή, εγώ ζω και δεν θέλω το θάνατο του αμαρτωλού, αλλά τη μετάνοιά του για να ζήσει και αυτός. Και όλη την ημέρα προστάτευα ένα λαό που απειθούσε και αντέλεγε στα λόγια μου. Και για ποιον λόγο πεθαίνεις πνευματικά εσύ, λαέ μου Ισραήλ? Επιστρέψατε σε μένα δια της μετανοίας και εγώ θα σας ελεήσω. Και την ημέρα που ο αμαρτωλός θα μετανοήσει, θα αφήσει τα θελήματά του και θα ακολουθήσει το θέλημα και τις εντολές μου, θα ξεχάσω τις αμαρτίες και ανομίες του και έτσι θα ζήσει μέσα στην χάρη μου. Και ο δίκαιος, εάν σταματήσει να κάνει υπακοή στις εντολές μου και αμαρτήσει, δεν θα θυμηθώ τα όσα καλά έκανε, αλλά θα τον παιδεύσω επιτρέποντας πειρασμούς και θα πεθάνει ψυχικά και πνευματικά αν επιμείνει να εκτελεί τα σκοτεινά και παράνομα έργα του, λέει ο Θεός δια των προφητών. Για ποιο λόγο όμως μιλάει έτσι ο Θεός? Διότι πράγματι ο αμαρτωλός δεν πρόκειται να απολεστεί λόγω των αμαρτιών και παράνομων έργων του, αλλά την ημέρα που θα μετανοήσει και εξομολογηθεί θα συγχωρηθεί και όλα αυτά θα του παραγραφούν. Αλλά και τα καλά έργα του δικαίου δεν θα τον σώσουν αν αμαρτήσει ενώπιον του Θεού και δεν μετανοήσει, αλλά επιμείνει να αμαρτάνει. Και στον προφήτη Ιερεμία είπε ο Θεός: «Ανάλαβε εσύ μεμβράνην και όσα αν σοι υπογράψον από των ημερών Ιωσίου του βασιλέως Ιούδα μέχρι τη σήμερον πάντα τα κακά όσα σοι είπων επάξε το λαό τούτο. Ή να ακούσας και φοβηθείς καταλήψει άνθρωπος την οδόν αυτού την πονηράν και επιστραφέντες μετανοήσωσι και αφέλωμε τα αμαρτίας αυτών», λέει ο προφήτης Ιερεμίας. Δηλαδή, πάρε ένα χαρτί και γράψε όλα τα κακά που θα σου πω, όσα έγιναν από την εποχή του βασιλιά Ιωσία, του βασιλείου του Ιούδα, μέχρι σήμερα, ώστε να τα ακούσει ο λαός και όλοι να φοβηθούν, να σταματήσουν να εργάζονται τα πονηρά τους έργα και να μετανοήσουν για να συγχωρήσω τις αμαρτίες τους. Και η Σοφία είπε στις παροιμίες, λέει ο σοφός Σολομών: «Ο κρύπτον την αμαρτίαν αυτού ου χρησιμεύσει, ο δε ομολογώντας σε αυτού αμαρτίας και διαπεράσας αυτάς
ελέους στεύξεται παρά του Θεού. Δηλαδή, εκείνος που αποκρύπτει την αμαρτία του δεν θα δικαιωθεί, ενώ εκείνος που εξομολογείται τις αμαρτίες του και δεν τις επαναλαμβάνει, θα τύχει του ελέους του Θεού. Και ο Ισαΐας λέει «Εξητήσατε τον Κύριον και ευρώντες, επικαλέσαστε Αυτόν, και προσεγγίσαντα καταλειψάτο την ιδίαν οδόν ο αμαρτωλός και ο άδικος ανήρτασε αυτού ενθυμίσεις και επιστράφητε προς με, καγώ ελεήσω ημάς ο πολλής εν ελέη. Εγάρ ενθυμίσεις μου ου κατά τα συμμετέρας ενθυμίσεις, ουδέ εωδή μου κατά τα συμμετέρας οδούς. Εάν ουν ακούσιτέ μου τα αγαθά της γης φάγεστε. Δεύτε προς με και υπακούσατε μου και ζήσεσθε τη ψυχή ημών, λέει ο προφήτης Ισαΐας. Δηλαδή, ζητήσετε να πλησιάσετε στον Θεό και όταν τον πλησιάσετε να τον επικαλεστείτε με την προσευχή. Και όταν αυτός σας πλησιάσει με τη χάρη του, τότε ας εγκαταλείψει ο κάθε αμαρτωλός τα αμαρτωλά του θελήματα και ο άδικος τις αδικίες του και ακολουθήστε όλοι σας το θέλημά μου και τις εντολές μου και εγώ θα σας συγχωρήσω και ελεήσω επειδή είμαι πολυέλεος. Διότι εγώ δεν σκέπτομαι όπως εσείς, λέει ο Θεός, ούτε ανταποδίδω όπως ανταποδίδετε εσείς. Εάν υπακούσετε στα λόγια μου, θα απολαύσετε τα αγαθά της γης. Ελάτε κοντά μου και κάνετε υπακοή στα λόγια μου και θα ζήσετε μέσα στη χάρη μου. Μακάριος είναι εκείνος ο μεθυσμένος που σταμάτησε να πίνει κρασί και δεν ξαναμέθησε και παρατήρησε σε άλλους μεθυσμένους σε ποια κρεπάλη καταντά ένας μεθυσμένος, διότι μόνον έτσι κατάλαβε, βλέποντας εκείνους, σε ποια κατάντια και κατεσχήνη και εκείνος είχε καταντήσει όταν μεθούσε. Όσο κάποιος αμαρτάνει και κουβαλάει επάνω του το φορτίο των αμαρτιών του, όλα όσα κάνει του φαίνονται ευπρεπή και επιτρεπτά και αποδεκτά από τους άλλους. Όταν ο άνθρωπος ξεφύγει από την φύση του και πέσει στο παραφύσιν, όποια αμαρτία και να κάνει, στο ίδιο αποτέλεσμα καταλήγει. Δηλαδή, είτε κάποιος μεθάει, είτε πορνεύει, είτε άλλη αμαρτία κάνει, όλα αυτά τον εκτρέπουν από τη φυσική του τάξη και από το καθήκον του ενώπιον του Θεού και με την ίδια έλξη τον τραβούν προς την αμαρτία και τον οδηγούν στην απώλεια. Διότι οι τρόποι και οι δρόμοι της αμαρτίας είναι πολλοί, η κατάληξη όμως είναι η ίδια. Το μεν τέλος είναι το ίδιο, τα αίτια όμως που οδηγούν στην απώλεια είναι διαφορετικά και ποικίλα και κάθε ψυχή παγιδεύεται ανάλογα με την τάση και τη ροπή της προς κάποια συγκεκριμένη αμαρτία. Την ανδρεία όμως με την οποία πρέπει κάποιος να αντιμετωπίζει την αμαρτία, την οποία οι Άγιοι Πατέρες εκθιάζουν στα γραπτά τους, καθώς και την δύναμη που έχει η μετάνοια, την οποία εξυμνούν οι Απόστολοι και οι προφήτες στην Θεία Γραφή, δεν πρέπει κάποιος να την υπερτιμά και να νομίζει ότι έχει το ελεύθερο να αμαρτάνει, εφόσον αργότερα μπορεί να μετανοήσει. Διότι έτσι υπερβαίνει και ξεπερνά τα αδιάβατα όρια που έθεσε ο Θεός και τα οποία από την αρχή όλοι οι Άγιοι καθορίζουν και επισημαίνουν με σκοπό να προφυλάξουν τους ανθρώπους από την αμαρτία. Αυτήν την δύναμη της μετανοίας οι πατέρες την υπερτώνησαν όχι για να έχουμε δικαιολογία να αμαρτάνομαι, αλλά για να έχουμε όταν αμαρτάνομαι ελπίδα στο έλεος του Θεού. Και επίσης για τον φόβο της απογνώσεως, για να αποβάλουν δηλαδή από την ψυχή μας την πιθανότητα να περιπέσουμε σε απόγνωση, στην οποία απόγνωση για την σωτηρία του, όταν ο άνθρωπος καταντήσει, συνεχώς και άφοβα αμαρτάνει. Αντίθετα με αυτό όμως ο Θεός σε όλες τις Άγιες Γραφές προβάλλει τον φόβο και τον σεβασμό που πρέπει κάθε άνθρωπος να έχει προς τα λόγια του Θεού δηλαδή, και ούτε να τα καταφρονεί ούτε να τα αψηφά. Και επίσης τονίζει πόσο μισητή είναι σε αυτόν η αμαρτία. Ας δούμε όμως μερικά παραδείγματα μέσα από την Αγία Γραφή. Για ποιον λόγο τον καιρό του Νόε πνίγηκε όλη εκείνη η γενεά
μέσα στα νερά του κατακλυσμού, όχι λόγω της αρκικής αμαρτίας, όταν οι άνδρες της εποχής εκείνης εξεμάνησαν από την ομορφιά των γυναικών που είχαν προέλθει από τον Κάιν. Τότε δεν είχε απλωθεί ακόμη το πάθος της φιλαργυρίας, ούτε ειδωλολατρία υπήρχε, ούτε μαγεία, ούτε πόλεμοι υπήρχαν. Για ποιον λόγο λοιπόν οι πόλεις των Σοδόμων παραδόθηκαν στη φωτιά? Όχι επειδή οι άνθρωποι είχαν περιπέσει σε κάθε σαρκική αμαρτία, κυρίως στον σοδομισμό, και μάλιστα ήθελαν να ασελγίσουν και εναντίον των αγγέλων του Θεού. Κατά την πορεία του λαού στην έρημο του Σινά δεν έχασαν την ζωή τους σε μια στιγμή 25.000 άνθρωποι από τον λαό του Ισραήλ λόγω της πορνείας ενός ανθρώπου? Και για ποιο λόγο εξέπεσε από την εύνοια του Θεού ο Σαμψών ο γίγαντας, αυτός που από την κοιλιά της μητέρας του είχε επιλεγεί και αγιαστεί από τον Θεό, αυτός του οποίου η γέννηση ευαγγελίστηκε από άγγελο στη μητέρα του, όπως συνέβη και στον προφήτη Ζαχαρία για την γέννηση του τιμίου προδρόμου, και ο οποίος Σαμψών αξιώθηκε να επιτελέσει μεγάλα και θαυμαστά. Και όμως επειδή εμόλυνε τα άγια μέλη του από την συνουσία με μία πόρνη, έχασε την εύνοια και προστασία του Θεού και τον παρέδωσε ο Θεός τους εχθρούς του. Αλλά τι να πούμε και για τον Δαβίδ, τον προφητάνακτα, τον κατά την καρδιά του Θεού πλασθέντα, ο οποίος για τις αρετές του αξιώθηκε από το σπέρμα του και την γενεά του να προέλθει ο Χριστός, ο οποίος όμως τιμωρήθηκε για το αμάρτημα της μοιχείας με μία γυναίκα στο οποίο έπεσε όταν είδε την ασυνήθιστη ομορφιά της και δέχθηκε το βέλος του έρωτα στην καρδιά του, αλλά και για τον επακόλουθο φόνο του άνδρα της. Λόγω αυτών των αμαρτιών του σήκωσε ο Θεός πόλεμο εναντίον του μέσα από την ίδια του την οικογένεια και κατήντησε να τον καταδιώκει ο γιος του ο Αβεσαλόμ. Και αυτά του συνέβησαν ενώ είχε μετανοήσει με ποταμούς δακρύων, ώστε κάθε ημέρα να βρέχει το στρώμα του με αυτά, και ενώ του είχε συγχωρηθεί η αμαρτία μετά την εξομολόγησή του στον προφήτη Νάθαν, ο οποίος του είπε «Ο Κύριος σου συγχώρησε το αμάρτημα». Αλλά θέλω να αναφερθώ και σε μερικούς άλλους που έζησαν πριν τον Δαβίδ. Για ποιον λόγο επήλθε η οργή του Θεού και ο θάνατος στον Ηλί τον ιερέα, εκείνον τον δίκαιο γέροντα, ο οποίος είχε διαπρέψει στην διακονία της ιεροσύνης για 45 χρόνια? Όχι για την ανομία των γιών του Οφνή και Φινές? Στην περίπτωση του ούτε αυτός αμάρτησε, ούτε εκείνη με την προτροπή του, αλλά τον πέδευσε ο Θεός επειδή δεν επέδειξε τον απαιτούμενο ζήλο και δεν απέτησε από τα παιδιά του υπακοή στα προστάγματα του Θεού, αλλά αγαπούσε τα παιδιά του παραπάνω από τα προστάγματα του Θεού. Γιατί η απόφαση για τον θάνατο του Βαλτάσαρ λήφθηκε μέσα σε μία στιγμή και του έγινε γνωστή με το γράψιμο 3 λέξεων στον τοίχο «Μανί, Θεκέλ, Φάρες» από την παλάμη ενός χεριού? Όχι επειδή τόλμησε να βεβηλώσει τα Άγια Αναθέματα που δεν έπρεπε κανείς να αγγίξει, τα οποία είχε υφαρπάσει από το ναό του Σολομώντος στην Ιερουσαλήμ και με τα οποία σε εκείνο το συμπόσιο ήπια εκείνος και οι παλακίδες του? Το ίδιο παθαίνουν και εκείνοι που ενώ έχουν αφιερώσει τα μέλη τους στον Θεό, πάλι τολμούν να τα χρησιμοποιούν όχι όπως θέλει ο Θεός. Και αυτούς τους τιμωρεί παρόμοια ο Θεός με αόρατη πληγή και βίαιο θάνατο. Για να μην παρανοήσει λοιπόν κάποιος την βουλή του Θεού και νομίσει ότι οργίζεται ο Θεός μόνον εναντίον εκείνων που κατάφορα παραβιάζουν το θέλημά του ή εκείνων οι οποίοι αμαρτάνουν σε όλη τους τη ζωή, να, με αυτά που είπαμε φάνηκε ότι και στους γνήσιους δούλους του δείχνει τον ζήλο του ο Θεός και απαιτεί τέλεια υπακοή στα προστάγματά του και από τους ιερείς και τους κριτές και τους άρχοντες και βασιλείς και από εκείνους τους Αγίους του, τους οποίους πρίκησε με θαυματουργικό ή προφητικό χάρισμα.
και επειδή είναι απροσωπόληπτος ο Θεός, κανέναν δεν εξαιρεί από την παιδεία του όταν κάποιος φαίνεται ότι παραβαίνει τον νόμο του, όπως συνέβη και με την περίπτωση που αναφέρει ο προφήτης Ιεζεκιήλ, ο οποίος γράφει «Είπον το ανθρώπο, ο εντέταλμε πορθήσε την Ιερουσαλήμ, τι αορά το ρομφέα, απέμπροσθεν του θυσιαστηρίου μου άρξε, και μη ελεήσεις γέροντα μήτε νεότερον». Δηλαδή, είπα σε εκείνον τον άγγελο που έστειλα να εκδικηθεί με αόρατη ρομφέα την Ιερουσαλήμ, να αρχίζει να εξολοθρεύει πρώτα εκείνους που στέκονται μπροστά στο θυσιαστήριό μου, τους ιερείς, και να μην ελεήσει και λυπηθεί ούτε γέροντα ούτε νέο άνθρωπο. Έτσι φέρεται ο Θεός για να δείξει ότι γνήσιοι και προσφυλείς αυτόν είναι μόνον εκείνοι που ζουν με φόβο Θεού και ευλάβεια και κάνουν το θέλημά Του. Άγιοι ενώπιον του Θεού είναι όσοι ζουν ενάρετα και έχουν καθαρή την συνείδησή τους. Όσοι όμως καταφρονούν και εξευτελίζουν τις εντολές του Θεού και Αυτός τους εξευτελίζει και τους απορρίπτει από του προσώπου Του και σηκώνει την χάρη Του από αυτούς. Και αυτό το μαρτυρεί η Γραφή που λέει «Ως λαός εργαζόμενος δικαιοσύνην και ως μηδεμιάς των εντολών Κυρίου αμελήσας, ζητούσι την παρεμού δικαιοσύνην και αλήθειαν και βούλονται προσεγγίσεμι το Θεό λέγοντες «Ινατί ενιστεύσαμεν και ουκατίδες και εαυτούς εταπεινώσαμεν και ουκέγνος, εν γάρτες ημέρες των ιστιών ημών ποιείτε τα θελήματα ημών», λέει ο προφήτης Ισαΐας. Δηλαδή, αυτοί υποκρίνονται τους δικαίους ότι δεν αμέλησαν να εφαρμόσουν καμία εντολή του Θεού, προσποιούνται ότι εκτελούν τις εντολές του Θεού και εργάζονται την αρετή και ζητούν από εμένα να αποδώσω δικαιοσύνη και να φανερώσω την αλήθεια των πραγμάτων. Και όχι μόνον αυτό, αλλά επιπλέον επιδιώκουν να πλησιάσουν εμένα, τον Θεό, λέγοντες με αυθάδεια «Γιατί αφού νηστεύσαμε δεν επέβλεψες εμάς και αφού ταπεινωθήκαμε γιατί δεν μας ελέησες?» «Δεν το έκανα», λέει ο Θεός, «διότι και τότε που νηστεύατε κάνατε το θέλημά σας». Δηλαδή επιστρέφατε και δουλεύατε στις πονηρές μνήμες σας, στις οποίες σαν σε είδωλα προσφέρατε θυσίες και δίνατε την ψυχή σας και κάνατε θεούς τους πονηρούς λογισμούς σας και τους προσκυνούσατε, θυσιάζοντας σε αυτούς ακόμη και το σώμα και το αυτεξούσιό σας, το οποίο είναι τιμιότερο από όλα τα αναθήματα και το οποίο οφείλατε να το αφιερώσετε σε μένα, κάνοντες δι' αυτού αγαθοεργίες και έργα μετανοίας και φροντίζοντες να αποκτήσετε δι' αυτού, κάνοντες καλή χρήση, καθαρή συνείδηση. Ο Θεός παιδεύει τον άνθρωπο με αγάπη ως πατέρας και όχι ως τιμωρός, μη γέννητο. Και αυτό με σκοπό να θεραπευθεί η ψυχή του, που είναι εικόνα του και δεν φυλάει την οργή του για πολύ καιρό. Αυτός ακριβώς είναι ο τρόπος της αγάπης. Έχει ευθύτητα και δεν ανταποδίδει με εμπάθεια. Δεν υπάρχει αφρονέστερος άνθρωπος στον κόσμο από εκείνον ο οποίος κατάφερε να εκπαιδευτεί και να λεπτύνει τα νοήματά του, ώστε να εισέλθει στα μυστήρια όλων των φύσεων και με την οξύνια και δεξιότητά του να κατανοήσει τα πάντα και να αποκτήσει και να πλουτίσει με όλη τη γνώση, του οποίου όμως η ψυχή είναι μολυσμένη από τον ρήπο της αμαρτίας και δεν έχει δεχθεί στην καρδιά και στην διάνοια την μαρτυρία και στην ψυχή του την ελπίδα ότι φεύγοντας από αυτήν την ζωή πρόκειται να φτάσει στο γαλήνιο λιμάνι της Βασιλείας του Θεού. Και αυτό συνέβη έτσι διότι τα έργα αυτού του ανθρώπου και η όλη του προσπάθεια σε αυτήν την ζωή τον οδήγησαν μόνο μέχρι σε εκεί που υπόσχεται αυτός ο κόσμος να φτάσει κάποιος με την κοσμική γνώση και ο οποίος άνθρωπος έχει μόνο ελπίδα στα αγαθά αυτού του κόσμου. Ερώτησης. Με ποιον αγαθό δεσμό πρέπει η καρδιά κάποιου να δεθεί ώστε να μην επιλέγει να τρέχει πίσω από τα κακά? Απάντησης. Αν ακολουθεί συνεχώς και σε όλα την σοφία του Θεού, σοφία με κεφαλαίο, δηλαδή τον Χριστό, και αν εκμεταλλεύεται τον πλούτο
που συνάγεται από την εμπειρία της ζωής. Άλλος δεσμός ισχυρότερος από αυτόν και ικανός να χαλιναγωγεί την αταξία της διανοίας δεν υπάρχει. Και κάθε μεταμέλεια που παρατηρείται σε κάποιον μετά την αφαίρεση του αυτεξουσίου του, λόγω παραδείγματος χάρη κάποιας ανάγκης που του επιβάλλεται, ούτε χαρά του προξενεί, ούτε αυτή υπολογίζεται ως αιτία κάποιας αμοιβής του. Δεν έχει δηλαδή καμία αξία. Ερώτησης. Ρωτήθηκε κάποιος πότε θα γνωρίσει εκείνος που αγωνίζεται με μετάνοια ότι αξιώθηκε να τους συγχωρεθούν οι αμαρτίες, και απάντησε: όταν αισθανθεί στην ψυχή του ότι έχει τελείως μισήσει τις αμαρτίες μέσα από την καρδιά του και όταν στην καθημερινή του ζωή κινείται τελείως αντίθετα από την πρώτερη του ζωή της αμαρτίας. Αυτός έτσι με αυτόν τον τρόπο έχει πιστεί ότι έτυχε της συγχωρήσεως των αμαρτιών του από τον Θεό. Αλλά αυτό το πληροφορείται και από την μαρτυρία της συνειδήσεως που έχει μέσα του όταν δεν αισθάνεται τίποτε να τον βαραίνει στην συνείδηση, κατά τον λόγο του Αποστόλου που λέει ότι συνείδησης ακατάκριτος αυτή εαυτής μάρτης στη Β' προς Κορινθίους. Δηλαδή η ακατάκριτη συνείδησης η ίδια μαρτυρεί για τον εαυτό της. Εκείνος που μισεί τις αμαρτίες του θα σταματήσει να τις ενεργεί και εκείνος που τις ομολογεί και εξομολογείται θα τύχει της αφέσεως των αμαρτιών του. Δεν υπάρχει αμαρτία που να μην συγχωρείται παρά μόνον η αμετανόητη. Εκείνη δηλαδή για την οποία δεν μετανοεί ο άνθρωπος και δεν την εξομολογείται. Και αυτού δεν είναι δυνατόν να συγχωρηθούν οι αμαρτίες αν προηγουμένως δεν τις εξομολογηθεί. Και είναι αδύνατον να νικήσει κάποιος την έξι σε κάποια αμαρτία αν πρώτα δεν την μισήσει και δεν νιώσει έχθρα απέναντί της. Η έχθρα προς την αμαρτία γίνεται αιτία αληθινής ταπεινώσεως, ενώ η ομολογία των αμαρτιών γίνεται αιτία πολλής κατανήξεως από την ντροπή και κατεσχήνη που συνέχει την καρδιά και κατακυριεύει την ψυχή. Θυμήσου ότι κάθε μη κατά Θεόν ειδονή ακολουθείται από ανάλογη οδύνη, αηδία και πικρία. Καταδίωξε τον κακό εαυτό σου, τον άνθρωπο των παθών, και θα απομακρυνθεί ο πειρασμός από κοντά σου. Και όταν νικήσεις τα πάθη σου, θα ελευθερωθείς από την επίρρειά του. Όπως κάποιος άνθρωπος που προσφέρει μία μεγάλη προσφορά στον βασιλιά αποκτά χαροποιό όψη, έτσι και εκείνου που έχει δάκρυα μετανοίας κατά την προσευχή, ο μεγάλος Θεός, ο βασιλιάς των αιώνων, του συγχωρεί όλα τα παραπτώματα και του χαρίζει χαριτωμένη και χαρούμενη όψη. Να κατακρίνεις και να ονειδίζεις λοιπόν τον εαυτό σου, αδελφέ, και να λες «αλίμονο άθλια ψυχή μου, πλησίασε το τέλος σου». Για ποιον λόγο χαίρεσαι με αυτά τα οποία σήμερα μέλεις να εγκαταλείψεις και των οποίων της θέας θα στερηθείς στους αιώνες? Πρόσεχε σε αυτά που μέλεις να συναντήσεις και φέρε στη μνήμη σου τις πράξεις της ζωής σου, πώς τις διέπραξες και ποιες είναι και με ποιου το μέρος πέρασες τις ημέρες της ζωής σου ή ποιος δέχθηκε τον κόπο της εργασίας των έργων σου. Και ποιον από εκείνους που βρίσκονται στον ουρανό χαροποίησες με τον αγώνα σου για να έλθει να σε συναντήσει κατά την έξοδό σου από αυτόν τον κόσμο. Και ποιον από αυτούς ευχαρίστησες στον δρόμο σου σε αυτήν την ζωή για να σε πάρει κοντά του και να αναπαυθείς στο δικό του λιμάνι. Επίσης, προς χάριν ποιου ταλαιπωρήθηκες και κοπίασες σε αυτήν την ζωή ώστε να φτάσεις εκεί κοντά του με χαρά. Και ποιον φίλο απέκτησες από όσους ήδη βρίσκονται στον ουρανό ώστε να σε υποδεχθεί κατά την έξοδό σου. Σε ποιου τον αγρό δούλευσες και ποιος είναι εκείνος που θα σου δώσει τον μισθό των κόπων σου κατά την δύση του ηλίου όταν θα φεύγεις από αυτήν την ζωή.
Εσύ εξέτασε, ψυχή μου, τον εαυτό σου και βλέπε προς ποια γη δικαιούσε να πας και αν πέρασες μέσα από τον αγρό που καρποφορεί πικρία σε όσους τον καλλιεργούν. Κράξε και βόησε με στεναγμό και αδειμονία που είναι πράξεις που αναπαύουν τον Θεό περισσότερο από θυσίες, ζώων και ολοκαυτώματα. Ας βγάζει το στόμα σου οδυνηρές φωνές, στις οποίες οι Άγιοι Άγγελοι χαίρουν. Βάψε τα μάγουλά σου με τα δάκρυα των ματιών σου, για να αναπαυθεί επάνω σου το Πνεύμα το Άγιο και να σε ξεπλύνει από τον ρήπο της κακίας σου. Εξηλαίωσε τον Θεό με τα δάκρυά σου για να σε πλησιάσει. Επικαλέσου την Μαρία και την Μάρθα για να σε διδάξουν πώς να πενθείς. Φώναξε στον Χριστό και πες: Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός μας, εσύ που έκλαψες τον Λάζαρο και έχυσες γι' αυτόν δάκρυα λύπης και συμπαθίας, δέξε τα δάκρυα της πικρίας μου. Με τα πάθη σου θεράπευσε τα δικά μου πάθη. Με τα τραύματά σου γιάτρεψε τα τραύματά μου. Με το αίμα σου εξάγνησε το δικό μου αίμα και χάρισε στο σώμα μου την οσμή του ζώπιου σου σώματος. Η χολή την οποία σε πότισαν οι εχθροί, ας γλυκάνει την ψυχή μου από την πικρία με την οποία ο πειρασμός με επότισε. Το σώμα σου που κρεμάστηκε επάνω στον σταυρό, ας ανυψώσει το νου μου προς εσένα, που από τον πόλεμο των δαιμόνων έχει οθηθεί προς τα κάτω. Το κεφάλι σου, το οποίο με την θέλησή σου έσκυψες επάνω στον σταυρό, ας υψώσει το δικό μου κεφάλι που έχει κτυπηθεί και βασανιστεί από τους αντιπάλους. Τα Πανάγια σου χέρια που οι άπιστοι κάρφωσαν στον σταυρό, ας με σηκώσουν από το χάσμα της απολίας που βρίσκομαι, για να έλθω προς εσένα όπως υποσχέθηκε το Πανάγιο σου στόμα. Το πρόσωπό σου που δέχθηκε ραπίσματα και φτισήματα από εκείνους τους καταραμένους, ας μου καθαρίσει το πρόσωπο που μολύνθηκε από τις αμαρτίες. Η ψυχή σου, την οποία παρέδωσε στον πατέρα σου όταν ήσουν επάνω στον σταυρό, ας με οδηγήσει προς εσένα με την χάρη σου. Δεν έχω καρδιά απονεμένη για να σ' αναζητήσω, δεν έχω μετάνοια ούτε κατάνοιξη που επαναφέρουν τα παιδιά προς την κληρονομιά τους. Δεν έχω δέσποτα δάκρυο παρακλητικό. Ο νους μου έχει σκοτιστεί από την ενασχόληση με τα βιωτικά και δεν έχει την δύναμη να ατενίσει προς εσένα με οδύνη. Η καρδιά μου έχει παγώσει από το πλήθος των πειρασμών και δεν μπορεί να ζεσταθεί από τα δάκρυα της αγάπης σου. Αλλά εσύ, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός μου, εσύ που είσαι ο θησαυρός των αγαθών, δώρισέ μου ολοκληρωτική μετάνοια και καρδιά πονετική για να σε αναζητήσω με όλη μου την ψυχή. Χωρίς εσένα θα αποξενωθώ από κάθε αγαθό. Χάρισέ μου λοιπόν, αγαθέ, την χάρη σου. Ο πατέρας που σε γέννησε αχρόνος και αηδίος από τον κόλπο του, ας ανακαινήσει επάνω μου την μορφή της εικόνας σου. Σε εγκατέλειψα, μη με εγκαταλείπεις. Έφυγα μακριά σου. Εσύ βγες και αναζήτησέ με και βάλε με μέσα στο μαντρί σου και συγκαταρρύθμισέ με τα πρόβατα της εκλεκτής σου πίμνης και θρέψε με μαζί τους με την χλώη των θείων μυστηρίων σου, τα οποία αποθυσαυρίζονται στην καθαρή καρδιά, στην οποία αποκαλύπτεται η έλαμψης από τις αποκαλύψεις σου, η οποία είναι παρηγοριά και αναψυχή εκείνων που κοπίασαν για σένα μέσα σε θλίψεις και παντοειδείς κακίες, της οποίας ελάμψεως ήθε και εμείς να αξιωθούμε από την χάρη και φιλανθρωπία εσένα, του σωτήρα μας Ιησού Χριστού, με τις πρεσβείες της υπεραγίας δεσποίνης μας Θεοτόκου και Υπαρθένου Μαρίας και όλων των Αγίων που με τον ιδρώτα του αγώνα τους ευαρέστησαν σε σένα τον Χριστό, στον οποίο ανήκει η τιμή, η δόξα και η προσκύνηση στους αιώνες των αιώνων. Αμήν.